Καλώς ήρθατε στο Teaspoon. Σήμερα θα σας δείξουμε πώς μπορείτε να φτιάξετε προζύμι. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι χλιαρό νερό και ένα δυνατό αλεύρι. Το αλεύρι που θα επιλέξετε πρέπει να αναγράφει στα συστατικά του ότι περιέχει τουλάχιστον 12 γραμμάρια πρωτεΐνης. Η ελάχιστη αυτή περιεκτικότητα πρωτεΐνης είναι απαραίτητη για το σχηματισμό της γλουτένης. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε αλεύρι που περιέχει 13 γραμμάρια πρωτεΐνης. Η διαδικασία για να φτιάξουμε ένα προζύμι κρατάει περίπου 6 με 7 μέρες. Ξεκινάμε πρώτη μέρα. Ρίχνουμε σε ένα μεγάλο γυάλινο μπολ 50 γραμμάρια χλιαρό νερό και 2 γεμάτες κουταλιές της σούπας αλεύρι και ανακατεύουμε μέχρι να γίνει ένας κιλός. Σκεπάζουμε το προζύμι με μια πετσέτα και το αφήνουμε για ένα 24ωρο στο πιο ζεστό μέρος του σπιτιού. Οι ιδανικές συνθήκες θερμοκρασίας για να φρεσκώσει το προζύμι μας είναι γύρω στους 20 βαθμούς Κελσίου, θερμοκρασία δωματίου. Γι' αυτό το λόγο, καλό είναι να επιχειρήσετε να φτιάξετε το προζύμι σας την άνοιξη ή το φθινόπωρο. Βρισκόμαστε στη δεύτερη μέρα, όπου θα ταΐσουμε το προζύμι μας με αλεύρι και νερό. Η διαδικασία του ταΐσματος θα γίνεται όπως θα σας δείξουμε καθημερινά την ίδια περίπου ώρα. Δηλαδή, την πρώτη μέρα ξεκινήσαμε τη διαδικασία στις 3 η ώρα το μεσημέρι, άρα σήμερα και τις επόμενες μέρες θα το ταΐσουμε περίπου στις 3 η ώρα. Αν το κάνετε μισή ώρα πάνω ή μισή ώρα κάτω, δεν υπάρχει πρόβλημα. Όπως βλέπετε, στο χυλό μας έχουν δημιουργηθεί πολύ μικρές φουσκαλίτσες και μπορεί να σας βγάλει και λίγα υγρά. Συνεχίζουμε. Ρίχνουμε 50 γραμμάρια χλιαρό νερό και 2 γεμάτες κουταλιές της σούπας αλεύρι και ανακατεύουμε. Είναι έτοιμο. Γίνεται λίγο πιο πηχτό από την πρώτη μέρα. Το σκεπάζουμε πάλι με μια πετσέτα και το αφήνουμε στο ίδιο μέρος για ένα 24ωρο. Βρισκόμαστε στην τρίτη μέρα. Όπως βλέπετε έχει φουσκώσει ελαφρώς και έχει βγάλει μικρές φουσκάλες. Τώρα που αναδεύσαμε φαίνονται καλύτερα οι φουσκάλες. Ξεκινάμε το τάισμα. Βάζουμε 2,5 κουταλιές της σούπας αλεύρι και για το νερό, όπως βλέπετε, περίπου το μισό των 50 γραμμαρίων. Στη συνέχεια το σκεπάζουμε και το αφήνουμε στο ίδιο μέρος για ένα 24ωρο. Την τέταρτη μέρα αυξάνεται ο όγκος του, έχει περισσότερες και μεγαλύτερες φουσκάλες και έχει όξινη μυρωδιά. Ρίξαμε την ίδια ποσότητα νερού με την τρίτη μέρα και βάλαμε 3 κουταλιές της σούπας αλεύρι έτσι ώστε να γίνει πιο σφιχτό για να του δώσουμε περισσότερη δύναμη και να φουσκώσει. Στο τέλος σκεπάζουμε με μια πετσέτα και το αφήνουμε στο ίδιο μέρος για ένα 24ωρο. Βρισκόμαστε στην πέμπτη μέρα. Το μείγμα μας έχει διωγγωθεί και έχουν σχηματιστεί περισσότερες φουσκάλες. Έχει δημιουργηθεί μια κρούστα και μόλις ανακατεύσουμε βλέπουμε ότι το μείγμα μας είναι πυκνότερο. Το ταΐσαμε πάλι με 3 κουταλιές της σούπας αλεύρι και την ίδια περίπου ποσότητα νερού με χθες και το αφήνουμε σκεπασμένο με μια πετσέτα στο ίδιο μέρος για ένα 24ωρο. Βρισκόμαστε στην έκτη μέρα. Το προζύμι μας έχει διωγγωθεί περισσότερο και έχει μια χαρακτηριστική όξινη μυρωδιά. Αφαιρούμε την κρούστα και βλέπουμε ότι το πλέγμα που έχει σχηματιστεί δεν είναι ακόμα δυνατό, δηλαδή δεν στέκεται. Το ταΐζουμε λοιπόν άλλη μια φορά με τις ίδιες αναλογίες που βάλαμε την τέταρτη και την πέμπτη μέρα και το αφήνουμε σκεπασμένο για ένα 24ωρο. Και εδώ βλέπετε πόσο σφιχτό είναι το προζύμι μας μετά το τάισμα της έκτης μέρας. Φτάσαμε στην 7η μέρα. Όπως βλέπετε έχει σχηματιστεί η κρούστα, την αφαιρούμε και βλέπουμε ότι το πλέγμα έχει σχηματιστεί και είναι συμπαγές. Επομένως το προζύμι μας είναι έτοιμο καθώς έχει και τα 3 χαρακτηριστικά που το υποδηλώνουν, δηλαδή έχει φουσκώσει, έχει μια ευχάριστη όξινη μυρωδιά και έχει σχηματιστεί το πλέγμα. Το προζύμι που φτιάξαμε είναι περίπου 350 γραμμάρια. Αν πρόκειται να ζυμώσετε την ίδια μέρα, κρατάτε ένα μέρος του προζυμιού 100 γραμμάρια για να έχετε για την επόμενη φορά και το υπόλοιπο το χρησιμοποιείτε στην Παρασκευή σας. Εάν δεν ζυμώσετε την ίδια μέρα, χωρίζετε το προζύμι σε 3 ισομερή κομμάτια και κάνετε την παρακάτω διαδικασία, όπου θα μπορέσετε να το διατηρήσετε στο ψυγείο μέχρι και 15 μέρες. Σε ένα μπολ βάζουμε την ποσότητα του προζυμιού που θέλουμε να διατηρήσουμε στο ψυγείο, μετρώντας την σε κουταλιές της σούπας και προσθέτουμε περίπου την ίδια ποσότητα αλευριού μέχρι να γίνει ένα μαλακό ζυμάρι.
Στην περίπτωσή μας βάλαμε σε ένα μπολ 4 κουταλιές της σούπας προζύμι, δηλαδή το 1 τρίτον αυτού, και προσθέσαμε 3 γεμάτες κουταλιές της σούπας αλεύρι. Συνολικά λοιπόν φτιάξαμε 3 ζυμαράκια από 3 κομμάτια που χωρίσαμε το προζύμι. Αφήνουμε τα ζυμαράκια να φουσκώσουν 7-8 ώρες, σκεπασμένα με το καπάκι του στη θερμοκρασία δωματίου, και έπειτα προσθέτουμε λάδι όπως βλέπετε και στην εικόνα, τα κλείνουμε με το καπάκι τους και τα βάζουμε στο ψυγείο. Για να χρησιμοποιήσετε τα ζυμαράκια που έχετε φυλάξει στο ψυγείο σας, θα πρέπει να κάνετε τη διαδικασία του αναπιάσματος. Το ανάπιασμα είναι απαραίτητο να το κάνετε και γίνεται για να ενεργοποιηθεί το προζύμι και να γίνει ξανά δυνατό για να μπορέσουμε να το χρησιμοποιήσουμε στις Παρασκευές μας. Πώς γίνεται λοιπόν το ανάπιασμα? Το προηγούμενο βράδυ από την ημέρα που θέλουμε να ζυμώσουμε, βγάζουμε από το ψυγείο το ένα ζυμάρι και το αφήνουμε για περίπου 1 ώρα να έρθει σε θερμοκρασία δωματίου. Το λάδι το περισσότερο θα έχει απορροφηθεί και το προζύμι μας θα είναι ξεφουσκωμένο. Στη συνέχεια μετράτε την ποσότητα του αλευριού που πρόκειται να χρησιμοποιήσετε για να ζυμώσετε και παίρνετε το 1/4 αυτής και το βάζετε μέσα στο προζύμι. Δηλαδή εμείς για να φτιάξουμε ψωμί χρησιμοποιώντας 1 κιλό αλεύρι παίρνουμε τα 250 γραμμάρια αλευριού και τα προσθέτουμε στο προζύμι μας. Στη συνέχεια προσθέτουμε 200 γραμμάρια χλιαρό νερό και ανακατεύουμε μέχρι να γίνει μια κολλώδης ζύμη. Τη σκεπάζουμε με μεμβράνη και με μια πετσέτα αν είναι πιο κρύος ο καιρός και την αφήνουμε να φουσκώσει για 10 με 12 ώρες. Την άλλη μέρα το πρωί το προζύμι είναι έτοιμο για να ζυμώσουμε. Για να έχετε συνέχεια φρέσκο προζύμι στο ψυγείο σας, θα κρατήσετε από το ανάπιασμα μια μικρή ποσότητα, δηλαδή 4 κουταλιές της σούπας, και θα φτιάξετε ένα ζυμαράκι βάζοντας 3 κουταλιές της σούπας αλεύρι και στη συνέχεια θα ακολουθήσετε ακριβώς τα ίδια βήματα με αυτά που σας δείξαμε για τη διατήρηση του προζυμιού στο ψυγείο. Εάν ξεχάσετε να κρατήσετε μέρος του αναπιάσματος, μπορείτε να κρατήσετε 150 γραμμάρια από τη ζύμη του ψωμιού σας. Το αφήνετε μερικές ώρες να φουσκώσει, προσθέτετε λίγο λάδι και το διατηρείτε στο ψυγείο. Εννοείται ότι το ζυμαράκι που κρατήσατε από το ανάπιασμα ή από τη ζύμη θα πρέπει να το αναπιάσετε πριν ζυμώσετε. Όπως είπαμε, τα ζυμαράκια του προζυμιού διατηρούνται στο ψυγείο για 15 μέρες. Εάν θέλετε να τα διατηρήσετε για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα, μπορείτε να τα βάλετε στην κατάψυξη. Από τις Παρασκευές που έχουμε κάνει, το προζύμι διατηρείται στην κατάψυξη για περίπου 3 μήνες. Για να το επαναφέρουμε, βγάζουμε το ζυμαράκι από την κατάψυξη και το αφήνουμε να ξεπαγώσει σε θερμοκρασία δωματίου. Ταΐζουμε το ζυμαράκι 2 φορές την ημέρα, πρωί και βράδυ. Την πρώτη φορά, όπως και στο προζύμι, βάζουμε το ζυμαράκι σε ένα μπολ μαζί με 2 κουταλιές της σούπας αλεύρι και 50 γραμμάρια νερό και φτιάχνουμε ένα πυκνό χυλό. Στα επόμενα ταΐσματα αυξάνουμε την ποσότητα του αλευριού και μειώνουμε το νερό ανάλογα με την εικόνα του χυλού μας. Μετά από 2 μέρες θα έχει φουσκώσει και θα είναι έτοιμο για να το αναπιάσετε, άμα θέλετε να ζυμώσετε ή για να το διατηρήσετε στο ψυγείο. Η ποσότητα του προζυμιού που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για 1 κιλό αλεύρι είναι περίπου 150 έως 300 γραμμάρια ανάλογα με τον τύπο του αλευριού.